Σήμερα το απόγευμα παρουσιάσαμε πράγματι στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου μας το πρώτο μου βιβλίο, την πρώτη μου ποιητική συλλογή, με τίτλο «Μια βόλτα στα σύννεφα». Και αισθάνθηκα πραγματικά μεγάλη συγκίνηση, γιατί με τίμησαν τόσο η Ένωση Μεσσηνίων Συγγραφέων που μου έκανε την τιμή πρόσφατα και με συμπεριέλαβε στα μέλη της, όσο και πλήθος κόσμου που παρευρέθηκαν και με τίμησαν πραγματικά με την παρουσία τους. Θα θέλατε να μας πείτε το κόνσεπτ του βιβλίου, σε τι αναφέρεται το βιβλίο? Το βιβλίο αυτό μιλάει για την αγάπη. Σε μια εποχή πολύ ψυχρή, σε μια εποχή που βομβαρδιζόμαστε από δυσάρεστα μηνύματα, από απεσιόδοξα μηνύματα, είναι ένα βιβλίο που μιλάει για την αγάπη, μιλάει για τον έρωτα, μιλάει για την αλληλεγγύη, μιλάει για την ευγνωμοσύνη προς τη ζωή, προς το γεννήτωρα, μιλάει για τη σχέση μας με τον εαυτό μας, γιατί ως γνωστόν όλες οι σχέσεις μας ξεκινούν από τη σχέση που διαμορφώνουμε με τον εαυτό μας. Είναι ένα βιβλίο γεμάτο αισιοδοξία για τη ζωή. Στις μέρες μας θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή η αισιοδοξία είναι πολύτιμη. Πραγματικά είναι πολύτιμη, είναι δυσέβρετη. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια η χώρα μας περνάει μια κρίση άνευ προηγουμένου. Πολύ φοβάμαι ότι θα συνεχίσει να υπάρχει. Είναι καθοδηγούμενη δυστυχώς, το πιστεύω αυτό. Και νομίζω ότι είναι απαραίτητο για όλους μας να κοιτάξουμε αλλού πια. Να κοιτάξουμε εκεί που υπάρχει μεγαλύτερη ουσία στην ψυχή μας, γιατί η ψυχή μας δεν μπορεί να προσβληθεί από τίποτα. Τίποτα δεν μπορεί να βάλει την ψυχή μας, παρά μόνο αν εμείς το επιτρέψουμε. Και καλό είναι να σκεφτόμαστε τα ουσιαστικά και να μην χάνουμε το στόχο μας. Σαν άνθρωπος της τέχνης εισαγωγικά, γιατί έχετε ασχοληθεί πολλά χρόνια με το χορό, το θέατρο και τώρα με την ποίηση, αν και γράφετε από μικρή ηλικία από το θέατρο, θεωρείτε ότι πέρα από την οικονομική κρίση έχουμε και πολιτιστική κρίση? Όχι, δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι η Ελλάδα δεν είχε ποτέ, δεν θα έχει ποτέ και φυσικά δεν έχει πολιτιστική κρίση. Με την έννοια ότι οι δημιουργοί σε αυτή τη χώρα υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα. Είμαστε λαός που έχουμε τέτοια κληρονομιά, έχει εντυπωθεί στο DNA μας, πιστεύω, η πολιτιστική κουλτούρα, και όσο και αν θέλουν κάποιοι, αυτό δεν μπορούν να μας το αφαιρέσουν με τίποτα. Μετά τους κόσμους θα έχετε συμβουλάκι, πιστεύετε ότι το ελκεύει? Είναι μόνο η λύση. Μεγαλώσαμε σε μια εποχή που μάθαμε να φοβόμαστε αυτά που νιώθουμε. Αρχίσαμε να ακολουθούμε κατά γράμματα τις επιταγές του σύγχρονου lifestyle και ξεχάσαμε ποιοι είμαστε. Δεν νομίζω πως υπάρχει καλύτερος τρόπος να χάσεις τον εαυτό σου από αυτό. Οπότε ναι, η συμβουλή μου είναι ακριβώς αυτή. Να αρχίσουμε να ακούμε πάλι αυτά που νιώθουμε, να θυμηθούμε τι σημαίνει αλληλεγγύη, τι σημαίνει σεβασμός, τι σημαίνει αυτοεκτίμηση. Γι' αυτό και μίλησα για τη σχέση που ξεκινάει από τη σχέση με τον εαυτό μας. Αν εμείς είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας, αν μπορέσουμε να δούμε ξανά στον καθρέφτη το παιδί που κρύβουμε μέσα μας, θα πάψουμε να ακολουθούμε ξένες επιταγές. Θα είμαστε ο εαυτός μας. Όταν κάποιος είναι ο εαυτός του, δεν μπορεί παρά να είναι ευτυχισμένος, δεν μπορεί παρά να κάνει αληθινές σχέσεις, δεν μπορεί παρά να γίνει χαρούμενος. Ακόμα και αυτό, αν το συνέστημα που βγάζει ο άλλος είναι κάτι αισχρό, κάτι πρόστιχο. Δηλαδή, η διαφορά που ο ελίτης προσεγγίζει τον χωρισμό της γυναίκας σε ένα βήμα του, με τη διαφορά ενός νέου σύγχρονου τραγουδιστή, όπου ο χωρισμός και ο πόνος του προκάλεσε στη γυναίκα ήταν άσχημος και αυτός ήταν πρόστιχος στο πώς εκφράστηκε στο τραγούδι του. Ακόμα και αυτό, δηλαδή το πρόστιχο μπορούμε να το... Ξέρετε, ο κάθε άνθρωπος εκφράζεται σύμφωνα με την ποιότητά του. Σύμφωνα με τα δεδομένα που ήδη διαθέτει. Την καλλιέργεια που έχει, την παιδεία που έχει, εκφράζεται με τον τρόπο που νιώθει, αλλά όλοι εκφράζουμε αυτά που νιώθουμε, ο καθένας τα εκφράζει με τον τρόπο που μπορεί και με τον τρόπο που επιλέγει. Γι' αυτό ο Ελίτης πήρε τις διαστάσεις που πήρε το όνομά του, γι' αυτό λέμε Ελίτης και νιώθουμε τέτοιο σεβασμό στο πρόσωπο και στο όνομα του Ελίτη. Και ο τραγουδοποιός στον οποίο αναφέρεστε, ενδεχομένως να μην γίνει ποτέ γνωστός, να μην ακουστεί ποτέ το όνομά του, και όταν ακουστεί το όνομά του, να ακολουθείτε από χαρακτηριστικά εξίσου αισχρά, σαν τις λέξεις που εκείνος επιλέγει για να εκφράσει τα συναισθήματά του. Εγώ δεν κατακρίνω τον τρόπο που ο καθένας εκφράζεται. Είμαστε ένας λαός, άλλωστε αρκετά θυμωμένος, που πολλές φορές η υβρις είναι ο καλύτερος τρόπος να εκφράσουμε, ο πιο άμεσος τρόπος να εκφράσουμε αυτό που θέλουμε να πούμε. Αυτό όμως δεν είναι ποίηση.
και αυτό μπορεί στιγμιαία να μας εκτονώνει, αυτό όμως δεν είναι τέχνη. Εξαρτάται λοιπόν, το αποδέχομαι απόλυτα σε ένα συλλαλητήριο, το αποδέχομαι απόλυτα απέναντι σε έναν πολιτικό που δικαιούται, που του αξίζει αυτός ο χαρακτηρισμός, όποιος ενδεχομένως ισχυρός, αν και εγώ σαν άνθρωπος δεν θα επέλεγα ποτέ και δεν θα παρότρινα κάποιον να εκφράζεται έτσι. Αν όμως αυτός είναι ο τρόπος να εκφραστεί κάποιος, θα το αποδεικτώ. Όχι όμως σαν μορφή τέχνης. Το αρνούμε σαν μορφή τέχνης. Υπάρχουν δυσκολίες να προβάλλετε τη δουλειά σας, γενικά για έναν άνθρωπο που θέλει να εκφραστεί, υπάρχουν κάποιες δυσκολίες? Για να είμαστε εδώ σήμερα, μάλλον δεν είναι πολύ δύσκολο, με την έννοια ότι είναι πολύ αισιόδοξο ένα βιβλίο ποίησης, σύγχρονης ποίησης, να προβάλλεται από νέους ανθρώπους όπως είστε εσείς, να δημιουργείται από ανθρώπους όπως είμαστε εμείς οι πιο νέοι δημιουργοί. Από αυτή την άποψη, όχι, δεν είναι δύσκολο. Σίγουρα βέβαια. Ακόμη και η ενημέρωση σε ένα μεγάλο βαθμό είναι καθοδηγούμενη. Μιλάω για τον κύριο κλάδο της ενημέρωσης. Κακά τα ψέματα στην εποχή μας δεν προσεγγίζεται τόσο εύκολα μία νέα ποιητική συλλογή, εφόσον μιλάμε για τη δουλειά μου. Ωστόσο, πιστεύω πραγματικά ότι πάντα υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται για κάτι διαφορετικό, για κάτι καινούριο και πιστεύω ότι αν κάτι αξίζει πραγματικά, αργά ή γρήγορα θα μαθητευτεί. Αν δεν κάνω λάθος, αν και από την νέα έχετε μεγαλώσει στην Καλαμάτα, ναι, και ίσως λείπετε κάποια χρόνια από την Καλαμάτα λόγω δουλειάς. Ναι. Αν βλέπετε κάποιες αλλαγές στην πόλη μας και ποια είναι η σχέση με την Καλαμάτα, βλέπετε βελτιώσεις? Την Καλαμάτα την αγαπώ, τη λατρεύω, την αγαπώ. Θα ήθελα πάρα πολύ να επιστρέψω και να ζήσω σε αυτή την πόλη. Έρχομαι πάντα τα καλοκαίρια, τις διακοπές μου επιλέγω κάθε χρόνο να τις περνώ εδώ. Αντί για κάποιο νησί, πιστεύω ότι δεν υπάρχει νησί ομορφότερο από την παραλία μας. Αλλαγές, πάντα βλέπω αλλαγές. Ας δούμε τι αλλαγές, γιατί αλλαγές μιλάμε. Αν μιλήσουμε για τύπου αρχιτεκτονικού χαρακτήρα, ναι, η πόλη αυτή από το σεισμό και μετά έχει ανοικοδομηθεί πλήρως, έχει αλλάξει τελείως μορφή, δομή, το πάντα. Είναι πανέμορφη. Αν μιλήσουμε από πλευράς πολιτιστικής αξίας, αναβαθμίζεται συνεχώς, το πιστεύω κράτατα. Αν μιλήσουμε σε επίπεδο ανθρωπιάς, αλληλεγγύης, κοινωνικής συμπεριφοράς διαφορετικής, ναι, βρίσκω μεγάλη διαφορά από την Αθήνα. Πάντα νομίζω ίσχυε αυτό και ίσως δεν έχει να κάνει μόνο με την επαρχία εν γέννη που είναι πιο ανθρώπινη από την πρωτεύουσα ή από τις πολύ μεγάλες πόλεις. Η Καλαμάτα από μόνη της είναι μια πόλη που διαθέτει τα πάντα. Δεν έχει να της λείψει τίποτε και ευτυχώς ακόμη στην Καλαμάτα γνωρίζουμε τον διπλανό μας. Έχετε εμπνευστεί κάτι από την Καλαμάτα, έχετε κάποιο έρισμα από την πόλη μας, για κάποιο ποίημα σας? Καταρχήν όλα τα παιδικά μου βιώματα, το ποίημα που είναι οι γιορτές, τώρα που ήρθαν οι γιορτές θυμάμαι που είναι πολύ επίκαιρο λόγω των Χριστουγέννων και με την ευκαιρία να ευχηθώ σε όλους καλά Χριστούγεννα, αναφέρει ακριβώς την περίοδο των Χριστουγέννων με τα κάλαντα που βγαίναμε και λέγαμε στους δρόμους της πόλης μας, με τις μυρωδιές από τα ζαχαροπλαστεία και τις φούρνες της γειτονιάς, από τα σπίτια που μύριζαν γλυκά και κουραμπιέδες και μελομακάρονα και πίτες και όλα αυτά. Είναι ένα πολύ αγαπημένο μου ποίημα που νομίζω μεταφέρει όλες αυτές τις παιδικές αναμνήσεις αλλά και πολλά άλλα. Όσα ποίηματα μέσα έχουν παιδικές αναμνήσεις και είναι αρκετά, είναι όλα από αυτή την πόλη. Η πρώτη σας παιδική συλλογή κυκλοφορεί στην Καλαμάτα, που μπορεί κάποιος να βρει το βιβλίο σας? Βεβαίως, κυκλοφορεί στην Καλαμάτα, σε οποιοδήποτε βιβλίο κατά παραγγελία από τις εκδόσεις Ιολκός, που είναι ο εκδοτικός οίκος που ανέλαβε να εκδώσει αυτό το έργο, μου το πρότεινε προς μεγάλη μου χαρά και ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που θέλετε να ευχαριστήσω και δημόσια τον Κωνσταντίνο Κορίδη, τον εκδότη μου, που σελιδοποίησε το υλικό αυτό για να βαρτίσει το πρώτο μου έργο. Βεβαίως, στο βιβλιοπωλείο Παπασωτηρίου μπορεί να το βρει ανά πάσα στιγμή, αλλά και από οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο κατά παραγγελία την επόμενη μέρα θα το έχει. Και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι έχετε και κάποια σελίδα στο ένα προσωπικό site, ναι, που υπάρχουν κάποιοι στίχοι σας, τα νέα σας, μπορείτε να μας πείτε? Βεβαίως, είναι η σελίδα Μια Βόλτα στα Σύννεφα. Από αυτή τη σελίδα, άλλωστε από αυτό το ιστολόγιο, 3 χρόνια πριν ξεκίνησε το βιβλίο αυτό, γιατί ως τότε, όπως είπατε και εσείς, έγραφα μένα, αλλά ποτέ δεν κρατούσα αυτά που έγραφα. Οι περισσότεροι γράφουμε κάτι, μετά το τσαλακώνουμε και το πετάμε. Στο συγκεκριμένο ιστολόγιο που ξεκίνησε δειλά το 2009, άρχισαν να καταχωρούνται κάποια από αυτά που έγραφα, προς μεγάλη μου έκπληξη και μεγάλη ευχαρίστηση. Και διαπίστωσα ότι βρίσκουν ανταπόκριση σε πολύ κόσμο.
Και έτσι συνέχισα να γράφω εκεί και να κοινοποιώ το υλικό. Μέχρι που ο εκδότης μου, όπως σας είπα, το ανακάλυψε, αποφάσισε ότι θέλει να το εκδώσει και προχωρήσαμε. Στη σελίδα λοιπόν Μια Βόλτα στα Σύννεφα μπορούν να βρίσκουν οι αναγνώστες μας το υλικό που υπάρχει, δείγμα του βιβλίου, γιατί δεν μπορώ να το έχω αναρτημένο όλο το υλικό, όπως καταλαβαίνετε, να δεσμεύουν κάποιοι όροι. Όμως αρκετό υλικό υπάρχει εκεί, όπως και το τραγούδι που υπάρχει μελοποιημένο. Το ένα ποίημα του βιβλίου έχει μελοποιηθεί, το ακούσατε και χθες στην παρουσίαση εσείς. Είναι και το βίντεο του τραγουδιού, το οποίο μελοποιήθηκε από τον τραγουδοποιό Βασίλη Παπαγιάρη και μπορούν να βρουν και αυτό. Τελικά ματώνεις, δακρύζεις πολλά. Ψυχή μου κοίτα ψηλά, ένας ήλιος σου γελάει μέσα από τα σύννεφα. Όσο και αν ματώνουμε, όσο και αν πονάμε, όσο και αν δακρύζουμε, γιατί όλοι το κάνουμε, όλοι το νιώθουμε κάποια στιγμή, και τον πόνο και το δάκρυ, πάντα υπάρχουν οι λιαχτίδες εκεί ψηλά. Αρκεί να σηκώνουμε τα μάτια μας ψηλά για να μπορέσουμε να τις δούμε. Η ζωή είναι όμορφη. Αρκεί να είμαστε λίγο αισιόδοξοι. Λίγο, όχι πολύ. Τώρα ενώ που πηγαίνουν μια ευχή για το νέο έτος θα έρθει για το τελευταίο. Καταρχήν να ευχηθώ σε όλους και σε εσάς και στους αναγνώστες μας, σε όλους, σε όλο τον κόσμο. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένο 2013. Δεν είμαι προληπτική. Είναι και μέρες αγάπης. Είναι μέρες αγάπης. Πραγματικά το 2013 σαν μη προληπτικό άτομο πιστεύω ότι δεν θα είναι άσχημος χρόνος. Θέλω να πιστεύω ότι η Ελλάδα θα γίνει καλύτερη χώρα το 2013. Μια ευχή που θα δώσω σε όλους δεν είναι τόσο χριστουγεννιάτικη. Για όλους εμάς, τη γενιά τη δικιά μου που μεγάλωσε όταν η Κυριακή ήταν μέρα γιορτής, ήταν η μόνη μέρα της εβδομάδας που δεν δουλεύαμε και μαζευόμασταν όλοι στο τραπέζι σαν να είναι γιορτή, θα ευχηθώ σε όλους να είναι η ζωή σας Κυριακή στον ήλιο αποτυγμένο. Ευχαριστώ.